Κι η μουσική μας σε ταξιδεύουνε στα πέρατα της γης. Ο αστυνομικός που δολοφόνησε το 16χρονο βρισκόταν σε νόμιμη άμυνα. Από την πρώτη κιόλας στιγμή, αυτόπτες μάρτυρες αναφέρουν ότι οι συγκεντρωμένοι νεαροί δεν επιτέθηκαν ούτε προκάλεσαν τους δύο αστυνομικούς που περνούσαν. Όποιος πυροβολεί στα τυφλά ανάμεσα σε πολυκατοικίες, άσχετα αν δέχεται φραστική ή σωματική επίθεση, αν είναι εκπαιδευμένος ή όχι, αν σημαδεύει χαμηλά ή ψηλά, αν οι σφαίρες του εξωστρακιστούν ή όχι, ρισκάρει να πάρει στο λαιμό του τον οποιονδήποτε. Είναι δηλαδή ένας ενδυνάμει δολοφόνος. Να μην ξεχνάμε ότι η άδεια οπλοφορίας των αστυνομικών θεσμοθετήθηκε επί χούντας και καμία μετέπειτα κυβέρνηση δεν την κατήργησε για ευνόητους λόγους. Καθημερινά κυκλοφορούν ανάμεσά μας ένστολοι, ζωσμένοι με όπλα και είναι απλά στατιστικό το ζήτημα πόσοι από αυτούς θα τα χρησιμοποιήσουν και πότε. Κοινώς, το ποιος θα είναι ο επόμενος που θα πέσει κάτω από αστυνομικό όπλο είναι απλά θέμα τύχης. Στη θέση του Αλέξη μπορεί να βρεθεί ο οποιοσδήποτε και οπουδήποτε. Τους είδαμε κάποια στιγμή με τα όπλα στα χέρια να κατεβαίνουν. Και οι δύο. Και οι δύο. Και οι δύο. Και πού σταματήσαν? Εδώ έγινε το σκηνικό, εδώ άρχισαν να βρίζουν, ελάτε τσογλάνια, ελάτε να εξηγηθούμε και τέτοια. Ήρθαν κάποιοι πιτσιρικάδες. Και τη στιγμή που υπάρχει αυτή η φραστική, ας πούμε, ενώ δεν υπάρχει κάποια συμπλοκή, δεν τους πετάει κάποιος κάτι, εμείς βλέπουμε αυτούς δηλαδή, δεν έχετε κάτι προς το μέρος, ούτε κανένας έχει πλησιάσει, ξαφνικά ένας τραβάει το όπλο και ρίχνει προς τα μπρος. Μέχρι που κοιτάξαμε και βλέπουμε, ας πούμε, ότι είναι κάποιος στο έδαφος που τον σέρνουν οι φίλοι, τον τραβάνε πίσω να τον μακρύνουν, γιατί προφανώς φοβούνται πως ρίξει ξανά. Αυτό συμβαίνει και οι αστυνομικοί απλά κοντοστέκονται και φεύγουν. Έτσι απλά. Γυρνάνε και φεύγουν. Τρεπατώντας. Είδα την προέκταση των χεριών του. Είδα να σκοπεύει. Την προέκταση, όχι του σώματός του, των χεριών του. Τον έβλεπα πλάτη. Και στόχευσε. Στόχευσε προς το μέρος προς τα κάτω. Προς την ομάδα αυτή. Και ανταλλάσσαν ελεκτικούς διαπληκτισμούς. Με ένταση κτλ. Εκεί ξαφνικά και χωρίς να έχει μεσολαβήσει κάτι άλλο, το περιπολικό κάνει απότομα πίσω και μετά από λίγο γυρνάνε οι αστυνομικοί. Στέκονται απέναντι από τα παιδιά και ακούγονται πυροβολισμοί. Και ξαφνικά ένα από τα παιδιά πέφτει κάτω. Οι ένοχοι θα τιμωρηθούν παραδειγματικά. Το μόνο σίγουρο. Είναι άλλωστε γνωστό το πόσο αυστηρά τιμωρεί η δικαιοσύνη τους ένστολους φωνιάδες όλα αυτά τα χρόνια. Ισόβια στην πρώτη δίκη για τα μάτια του κόσμου, ενώ στο εφετείο που θα γίνει 2-3 χρόνια μετά, οπότε και θα έχει ξεχαστεί από όλους το ατυχές περιστατικό, η ποινή θα μειωθεί προκλητικά και ο φωνιάς σε λίγο θα κυκλοφορεί και πάλι ανάμεσά μας. Η ισονομία της αστικής δικαιοσύνης είναι ένα από τα χιλιοϊπωμένα παραμύθια της κρατικής χαλιμάς εδώ στην Ελλάδα. Καθημερινά κατηγορούνται στα τηλεδικαστήρια μεγάλα ονόματα που αναμίχθηκαν σε κάθε λογισκάνδαλα, για τα οποία με ένα μαγικό τρόπο τελικά δεν πληρώνει κανείς. Η ισονομία του δικαστικού συστήματος δεν χωράει όλους στην αγκαλιά της. Για όσους δεν είναι ανήψια, κουμπάρι ή βίσματα κάποιου υψηλού προσώπου ή δεν έχουν τέλος πάντων λεφτά να προσλάβουν ένα τομάρι σαν τον Κούγια να τους ρίξει στα μαλακά, υπάρχει εναλλακτική λύση. Η πλειονότητα των φιλοξενούμενων στις τριτοκοσμικές ελληνικές φυλακές είναι μετανάστες, φτωχοδιάβολοι και υπερχρεωμένοι οφειλέτες τραπεζών. Άνθρωποι που η ανάγκη τους καταδίκασε στις αποθήκες σκορμιών του κράτους και της κοινωνικής αδιαφορίας. Εκτός από το δολοφόνο Μπάτσο,
Αυτές τις μέρες προφυλακίστηκαν και δεκάδες από τις εκατοντάδες προσαχθέντες σε διάφορα αστυνομικά τμήματα της χώρας, στην πλειοψηφία τους ανήλικοι και μετανάστες. Και ποιοι τέλος πάντων είναι αυτοί οι χιλιάδες κουκουλοφόροι που ξεχύθηκαν στους δρόμους των ελληνικών πόλεων αυτές τις μέρες? Μήπως είναι χούλιγκαν, μήπως είναι αναρχικοί, μήπως είναι τρέντιδες, μήπως είναι ήμο, μήπως είναι κάγκουρες, μήπως τα ΜΜΕ και αυτοί που τα πιστεύουν έχουν μαύρα μεσάνυχτα? Λοιπόν, οι κουκουλοφόροι είναι κάτι παραπάνω από όλες τις ταμπέλες που αναμασάνε τα ΜΜΕ στην προσπάθειά τους να διαστρεβλώσουν τα κοινωνικά δρόμενα. Είναι τα παιδιά, μικρά και μεγάλα, που για χρόνια συσσωρεύουν οργή και καταπίεση μέσα τους και με αφορμή τη δολοφονία του Αλέξη εξεγείρονται στους δρόμους. Είναι μαθητές, φοιτητές, εργαζόμενοι και άνεργοι, ημεδαποί και αλλοδαποί, που άσχετα από την οικογενειακή ή οικονομική τους κατάσταση έχουν συγχαθεί την επαναλαμβανόμενη μιζέρια της καθημερινότητάς τους, ο καθένας και η καθεμία για διαφορετικούς λόγους. Και δεν είναι λίγοι. Δεν είναι άλλο ένα εύπεπτο δημιούργημα το ΜΜΕ. Είναι αυτοί που βλέπεις καθημερινά γύρω σου, στη δουλειά, στα σχολεία και τις σχολές, στις πλατείες και τα καφενεία. Είναι τα παιδιά σου. Είναι ο ανθός της ελληνικής νεολαίας. Είναι αυτοί που εδώ και δεκαετίες καλύπτουν τα πρόσωπά τους στις πορείες και τις συγκεντρώσεις για να αποφύγουν τα δοσύλλογα βλέμματα των ματιών του μεγάλου αδερφού και να αντέξουν τα τοξικά ασφυξιογόνα της αστυνομίας. Η κουκούλα δεν είναι ένα φετίχ, δεν είναι σημαία ιδεολογία. Ήταν ανέκαθεν ένα από τα στοιχειώδη μέσα αυτοπροστασίας των διαδηλωτών ενάντια στην αστυνομική καταστολή. Τα ΜΜΕ εξακολουθούν να δαιμονοποιούν την κουκούλα και όσους τη φοράνε, λασπολογώντας αδιάκριτα τους κοινωνικούς αγώνες που συνειδητά ή όχι επιλέγουν να απαντήσουν έμπραχτα στην αστυνομική βία. Όσο για την κοινή γνώμη, αυτή αρκείται στο να κουνήσει συγκαταβατικά το κεφάλι, χωρίς καν να αναρωτηθεί ποιοι είναι τέλος πάντων πιο επικίνδυνοι για την κοινωνία. Οι κουκουλοφόροι στους δρόμους ή οι κουστούμαρισμένοι αλήτες που κουκουλώνουν τα καθημερινά νόμιμα εγκλήματα του κράτους και των μεγαλοκαρχαριών.